Κρούστα. Τι να κάνουμε, λοιπόν. Ένα άλλο τραγούδι σιρτό τώρα, για να κλείσουμε το πρόγραμμά μας. Ένα σιρτό, καινούργιο, είναι οι δυο αγάπες βάσανα. Να χορέψουμε. Οι δυο αγάπες βάσανα, οι δυο πατρίδες πόνος. Ο πιο μεγάλος, ο καημός είναι σαν να μένεις μόνος. Οι δυο αγάπες βάσανα, οι δυο πατρίδες πόνος. Ο πιο μεγάλος, ο καημός είναι σαν να μένεις μόνος. Κάνεις ό,τι σου γουστάρει, κάνεις ό,τι θες εσύ. Άντε βρε, παλιό ζωή, μας παιδεύεις, μας τρελαίνεις, μα κάνεις δεν σε λύσει. Κάθε ανθρώπου ήταν για μοιάζει με ένα λουλούδι και η ζωή του καθένος ένα μικρό τραγούδι. Κάθε ανθρώπου ήταν για μοιάζει με ένα λουλούδι και η ζωή του καθένος ένα μικρό τραγούδι. Άντε βρε παλιό ζωή, κάνεις ό,τι σου γουστάρει, κάνεις ό,τι θες εσύ. Άντε βρε παλιό ζωή, μας παιδεύεις, μας τρελαίνεις, μα κάνεις δεν σε λύσει. Οι δυο αγάπες βασάνο, οι δυο πατρίδες πόνος. Ο πιο μεγάλος, ο καημός είναι σαν να μένεις μόνος. Οι δυο αγάπες βασάνο, οι δυο πατρίδες πόνος. Ο πιο μεγάλος, ο καημός είναι σαν να μένεις μόνος. Άντε βρε παλιό ζωή, μας παιδεύεις, μας τρελαίνεις, μα κάνεις δεν σε λύσει. Άντε βρε παλιό ζωή, κάνεις ό,τι σου γουστάρει, κάνεις ό,τι θες εσύ. Οι δυο αγάπες βασάνο, οι δυο πατρίδες πόνος. Ο πιο μεγάλος, ο καημός είναι σαν να μένεις μόνος. Οι δυο αγάπες βασάνο, οι δυο πατρίδες πόνος. Ο πιο μεγάλος, ο καημός είναι σαν να μένεις μόνος. Άντε βρε παλιό ζωή, κάνεις ό,τι σου γουστάρει, κάνεις ό,τι θες εσύ. Άντε βρε παλιό ζωή, μας παιδεύεις, μας τρελαίνεις, μα κάνεις δεν σε λύσει. Θα είστε πάντα καλά, υγεία και παιδί, καλή Σαρακοστή. Ένα τελευταίο. Πάμε λοιπόν, ένα τελευταίο. Να πούμε το λεμονάκι μυρωδάτο. Δεν έχει σημασία, δεν είναι δικό μου, αλλά θα το πούμε.